Γεια σας παιδιά, θα σας ευχαριστήσω για άλλο ένα βίντεο. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω και τα 16 subscribe και τα 13 views. Και αν μπορείτε παιδιά, κάντε one subscribe ή κάντε one subscribe και ένα like. Αν θέλετε, οκ. Παιδιά, λυπάμαι πάρα πολύ, σταματάω το Call of Duty και όσοι με ξέρετε, σταματάω το Call of Duty γιατί μου έχει χαλάσει το τηλεχειριστήριο του PS3 και το PlayStation μου έχει χαλάσει και όλα μου έχουν χαλάσει και θέλω να τα φτιάξω με το παιδιά, προσπαθώ να ευχαριστήσω στα... θα ευχαριστήσω πιο πολύ για τα βίντεο που έχω ανεβάσει, γενικώς για ό,τι έχω. Καταλάβετε. Θα λέγεται Minecraft Game GR και ελπίζω να μου κάνετε ένα subscribe. Όσοι θέλετε κάντε man subscribe για να σας πω το τέτοιο, για να σας πω το channel μου. Και τώρα θα σας δείξω πώς λέγεται. Τώρα έτσι κάντε man subscribe. Οκ παιδιά, και ευχαριστώ για όλα τα βίντεο που έχω ανεβάσει. Πάρα πολύ ευχαριστώ. Bye bye.